μόδας να μην πιστεύουν, και τα παιδιά όταν τα ρωτάς αν πιστεύουν δεν απαντούν. Τα παιδιά δεν πιστεύουν ή πιστεύουν. Όμως εγώ θα δείξω ένα άλλο θέμα μέσα σε αυτό, έχει νόημα, βαθύ και ουσιαστικό. Τα παιδιά πρέπει να καταλάβουν ότι τα ίδια είναι άγουρα και ότι ζητάνε πράγματα τα οποία τα ίδια δεν δίνουν και δεν καλλιεργούν στον εαυτό τους και αύριο δεν θα μπορούν να τα μεταφέρουν. Τα παιδιά πρέπει να μάθουν να διακρίνουν ότι οι μυριάδες είναι οι γονείς, λίγοι είναι καλοί γονείς. Μεγάλα, πολλά σε αριθμό και σε μέγεθος και σε ηλικίες είναι τα παιδιά, αλλά λίγα είναι εκείνα τα παιδιά που δίνουν όθηση στους γονείς να γίνουν καλύτεροι γονείς. Ούτε σαν παιδί ήξερα να είμαι αυθεντικό παιδί, ούτε σαν γονέας ήξερα να είμαι αυθεντικός γονέας. Όμως δεν λέμε ανάθεμα και κατάρα τους γονείς, γιατί 5-10 γονείς ή 1000 είναι λανθασμένοι γονείς και δεν είναι επαρκείς γονείς. Υπάρχει ένας γονέας που είναι δόξα και τιμή για όλους τους γονείς τους άλλους. Υπάρχουν μανάδες τώρα, οι οποίες μην μου πεις ότι όλες οι μανάδες που γεννάνε είναι άξιες μανάδες να αναθρέψουν και να γαλουχίσουν και να μεγαλώσουν και να διαφωτίσουν ανθρώπινα πλάσματα και όντα. Τα γεννάνε ναι, αλλά λίγο πιο μετά τα σκοτώνουν δε μέσα από τις κακές αντιλήψεις, μέσα από τις μανίες τους, μέσα από τις φοβίες τους, μέσα από χιλιάδες ατέλειες που έχει η ανθρώπινη ύπαρξη. Αλλά δεν λέμε ανάθεμα τις μανάδες όλες εκείνες, τις άστοχες, τις ατελείς που δεν έφτασαν να δώσουν την τέλεια μάνα. Τι λέμε όμως, αν μια μάνα ή πολλές μάνες πέτυχαν, λέμε δόξα σε όλες τις μάνες. Ένας δάσκαλος δεν υπάρχει, υπάρχουν μυριάδες δάσκαλοι. Μη μου πεις ότι όλοι οι δάσκαλοι που διδάσκουν και είναι καθηγητές, είναι άξιοι και ικανοί. Είναι φύση αδύνατο. Οι περισσότεροι είναι μη άξιοι και μη ικανοί, αλλά δεν λέμε ανάθεμα σε όλους τους δασκάλους και κατάρα σε αυτούς. Δεν τα λέμε αυτά ούτε τα σκεφτόμαστε. Τα λέω αυτά εσκεμμένα με πολύ προσοχή. Τι γίνεται? Λέμε λοιπόν για τον καλό δάσκαλο εκείνο ότι είναι δόξα όλων των άλλων δασκάλων. Υπάρχουν μυριάδες άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι σε όλες τις θρησκείες του κόσμου που ασκούνται με το μοναχισμό ή με την προσευχή ή με τα, αν θες, τα θρησκευτικά, πιστεύω, των λαών. Δεν είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι του πνεύματος, της προσευχής, της πίστεως. Αγωνιστές είναι, μπορεί να θέλουν να φτάσουν, αλλά δεν έχουν φτάσει. Ατελεί πλάσματα και αυτά, και ίσως πολλές φορές και πιο τραγικά από εκείνους που δεν ασχολούνται με αυτά. Κι όμως, μέσα σε όλους αυτούς που μονάζουν γίνεται ένας Άγιος εδώ, ένας Άγιος πιο πέρα, ένας φωτισμένος πιο εκεί. Όλοι αυτοί οι φωτισμένοι λίγοι είναι η δόξα όλων εκείνων που δεν έφτασαν και δεν ολοκλήρωσαν τον εαυτό τους. Έτσι λοιπόν τα παιδιά πρέπει να προχωρήσουν αυτή τη σκέψη και στην πολιτική και στον εαυτό τους. Έχουμε λογισμούς μέσα μας, όλοι μας πολλούς. Δεν είναι όλοι οι λογισμοί μας καλοί, δεν είναι όλοι οι λογισμοί μας κάτσι. Άρα το να φτάσει το παιδί να κατανοήσει ότι υπάρχουν άνθρωποι που αγαπούν το Θεό, καλλιεργημένοι, ευλογημένοι, κοινωνοί του λόγου που έχουν και γίνονται τιμή για όσους πιστεύουν στο Θεό, θα καταλάβουν μετά ότι είναι πολύ σπουδαίο να παίρνουν και από εκεί σοφία, να παίρνουν και από εκεί όπλα, να παίρνουν και από εκεί παιδεία, να παίρνουν και από εκεί κοινωνιολογία, από ανθρώπους που έχουν και καθαρμένη διάνοια, που αγαπούν το Θεό και φαίνεται η καλλιέργεια από την αγάπη που έχουν πάνω τους για τον Θεό. Ένας άνθρωπος που έχει αγαπήσει τον Χριστό δεν είναι σκληρός, δεν είναι επικριτικός, δεν είναι τραγικός, δεν είναι μισητός, πλησιάζει όλα τα θέματα της ζωής με πολύ βαθιά ιερότητα. Όλα τα θέματα τα πλησιάζει φιλικά και ευλογημένα. Δεν είναι αγχωτικός, δεν είναι ψυχωτικός, δεν είναι αποκρουστικός, δεν είναι. Όταν ένα παιδί λοιπόν συναντήσει έναν τέτοιο άνθρωπο που από την αγάπη του για τον Χριστό έχει μετουσιωθεί, έχει αλλάξει, έχει λάμψει το ανθρώπινο είναι του, τότε θα καταλάβει πολύ καλά τι λέω.
θα κατανοήσει ότι αφού οι άλλοι δεν έφτασαν, δεν λέμε ανάθεμα σε όλους εκείνους, αλλά ο ένας γίνεται δόξα για όλους τους άλλους εμάς. Επίσης και τα ίδια τα παιδιά δεν είναι όλα καλά παιδιά, ούτε όλα έχουν τις ίδιες προδιαγραφές και ούτε όλα θα φτάσουν στο ίδιο τέρμα. Δεν λέμε μπράβο μόνο σε εκείνα που έφτασαν και τελειοποιήθηκαν, αλλά γίνεται κάτι παράξενο. Όλα εκείνα που είναι ανώτερα σκύβουν με σεβασμό στα κατώτερα, γιατί έχουν μέσα τους την ψυχική δύναμη, τη διανοητική δύναμη του λόγου, τη δύναμη να αγγίξουν τα αδύναμα, τα κατώτερα, να τα βοηθήσουν. Τα κατώτερα δεν έχουν τη δύναμη να ανέβουν στα ανώτερα. Ένας σοφός νους, ένας νους που αγαπάει θα κατέβει στον ψυχρό νου, θα συνομιλήσει, θα ανταλλάξει λόγους. Ένας ψυχρός νους δεν έχει περιεχόμενο. Πώς να ανέβει σε ένα νου της αγάπης, τι να το πει, πόλεμο θα του κάνει. Κατά αυτή την αντίληψη λοιπόν, τα παιδιά θα πρέπει να πλησιάζουν το Θεό και θα πρέπει να πλησιάζουν μέσα τους την αγάπη για το Θεό, γιατί ο Θεός πέρα από το τι είναι και πώς είναι και που είναι και αν θα μας εμφανιστεί, αν θα τον κατανοήσουμε, υπάρχει μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη αγάπη για εκείνο που δημιούργησε τα πλάσματα. Υπάρχει αγάπη. Αν αυτή την αγάπη την καλλιεργήσουν, θα είναι πολύ σπουδαίοι άνθρωποι. Μετά υπάρχει η αγάπη για τον άνθρωπο. Δεύτερη. Αν ένας άνθρωπος δεν καλλιεργήσει την αγάπη του για τους συνανθρώπους του, όσα και να πετύχει θα είναι ατομιστής, θα είναι ηλιστής, δεν ξέρω τι θα είναι, πολύ λεφτάς, δεν ξέρω τι θα είναι, αλλά δεν θα είναι κοινωνός της ανθρώπινης αγάπης. Δηλαδή δεν θα μπορεί να αναδείξει το πιο υπέροχο κομμάτι της ψυχής του, του μυαλού του, του εαυτού του. Μετά από αυτό υπάρχει άλλη αγάπη πιο κάτω και άλλη αγάπη. Όπως καλλιεργούμε λοιπόν όλες τις αγάπες, ας καλλιεργήσουμε και την ένθεη, τη θεωτική διάσταση της αγάπης που μέσα μας έχουμε, η οποία όταν φωτίσει την ανθρώπινη ύπαρξη λυτρώνεται ο άνθρωπος και βρίσκει το αληθινό νόημα της ύπαρξός του. Γιατί όταν ο άνθρωπος δεν καλλιεργήσει τη θεϊκή αγάπη της ψυχής του, δεν μπορεί να ολοκληρωθεί ποτέ. Όσο σπουδαίος και να είναι, όσα επιτεύγματα κι αν έχει στον κόρφο του, πώς να το πω, στην τσέπη του, στο τραπέζι της ζωής του, όσα και να έχει, δεν θα μπορέσει ποτέ να βιώσει τη χαρά του ελεύθερου ανθρώπου, του ουσιαστικά ελεύθερου. Όχι εκείνο που διδάσκει ελευθερίες και είναι σκλάβος πολλών και μεγάλων εχθρών της ανθρώπινης φύσεως. Επιμένω, τα παιδιά να μην φοβούνται, να παίρνουν και να καλλιεργηθούν από ανθρώπινα πλάσματα που αγαπούν, έχουν αυξήσει, έχουν καλλιεργήσει τη θεϊκή αγάπη. Είναι πολύ σπουδαίο.